GS 1200 μοντέλο το 2010. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τα δύο ρελεδάκια. Το GS κάτω από τους εγκεφάλους έχει μία βάση και έχει δύο ρελέ. Αυτά τα ρελέ τι κάνουνε? Επιτρέπουν σε ένα κύκλωμα χαμηλού ρεύματος από το διακόπτη της μίζας που πατάμε ή τον εγκέφαλο να ενεργοποιεί ένα κύκλωμα υψηλότερου ρεύματος. Στο 1200 τα GS αυτά, μέχρι και το μοντέλο του 2012, συνήθως χρησιμοποιούνται οι δύο αντλίες. Είναι μία για την αντλία βενζίνης και το κύκλωμα ανάφλεξης. Καλά θα είναι κάποια στιγμή να τα αφαιρέσετε, εδώ που έχει, να τρίψετε τις επαφές, να βάλετε σπρέι επαφών και να τα ξανακουμπώσετε. Το βιντεάκι είναι καθαρά ενημερωτικό.